Καλημέρα αδέλφια μου. Εδώ βλέπουμε την εκκλησία μας από ψηλά, Κοραή 6, στο Παλαιό Φάληρο. Όμως σήμερα θα κάνουμε ένα ταξίδι, θα φύγουμε από την Ελλάδα και θα πάμε στη Μέση Ανατολή για να παρακολουθήσουμε την πορεία του Αβραάμ. Η πορεία του Αβραάμ ξεκινάει από την Ουρ των Χαλδαίων. Η Ουρ ήταν μια πόλη η οποία βρισκόταν στο σημερινό Ιράκ, κοντά στα σύνορα με το Κουβέιτ. Εάν κάνουμε zoom μπορούμε να δούμε, ο χάρτης μάλιστα το αναφέρει, η Ουρ των Χαλδαίων, και είναι τα ερείπια της πόλης τα οποία έχουν ανασκαφεί. Σε αυτή την πόλη ο Θεός κάλεσε τον Αβραάμ, όπως μας λέει ο Στέφανος στην απολογία του στο 7ο κεφάλαιο των Πράξεων των Αποστόλων. Λέει: «Ο Θεός της δόξης εφάνει εις τον πατέρα ημών Αβραάμ, ότε ήτο εν τη Μεσοποταμία, πριν κατοικήσει εν Χαράν. Και είπε προς αυτόν: έξελθε εκ της γης σου και εκ της συγγενείας σου και ελθέ εις την γην την οποίαν θέλω σοι δείξει». Και όπως διαβάσαμε στο περασμένο κεφάλαιο, ο Θάρα παίρνει τους γιους του, τον Άβραμ και τον Ναχόρ, ο τρίτος του γιος ο Αράν έχει πεθάνει, και μαζί με τις γυναίκες τους και τον ανιψιό του Αβραάμ, τον Λότ, που ήταν γιος του αποθανόντος γιου του Θάρα, φεύγουν για να πάνε στη Χαναάν, αλλά πηγαίνουν στη Χαράν. Για να δούμε που βρίσκεται η Χαράν και το ταξίδι το οποίο έκαναν για να φτάσουν μέχρι εκεί. Λοιπόν, διέσχισαν το Ιράκ, εισήλθαν στη σημερινή Συρία και εδώ είναι η πόλη, η Χαράν, βλέπετε την λέει και ο χάρτης, με επικεφαλής λοιπόν τον Θάρα. Φεύγουν για να πάνε στη γη Χαναάν, αλλά εγκαθίστανται τελικά στη Χαράν. Μιλάμε για μία απόσταση περίπου 1100 με 1200 χιλιόμετρα. Μπορούμε να το δούμε καλύτερα σε αυτό τον χάρτη, την απόσταση την οποία διανύσαν. Αυτό σημαίνει ότι χρειάστηκαν τουλάχιστον 2 με 3 μήνες, ακολουθώντας μία πορεία μέσα από την εύφορη Μεσοποταμία, όπως συνήθισαν να πηγαίνουν τα καραβάνια, και όχι από την έρημο της Συρίας, την οποία ήταν πολύ δύσκολο να διασχίσουν την εποχή εκείνη. Τώρα μένουν εκεί πέρα στη Χαράν μέχρι τον θάνατο του Θάρα, και μετά τον θάνατο του Θάρα, όπως μας λέει ο Στέφανος, ο Αβραάμ φεύγει από τη Χαράν για να πάει στη Χαναάν. Να δούμε και αυτό το ταξίδι. Φεύγουμε λοιπόν από τη Χαράν και να δούμε τώρα την κατάβαση, δηλαδή την πορεία του Αβραάμ προς τα νότια για να πάει στη Χαράν. Όταν πέθανε ο Θάρα, ο Αβραάμ έφυγε από την Χαράν με την γυναίκα του την Σάρα και με τον Λότ. Ο γιος του ο Ναχόρ έμεινε εκεί και μάλιστα αργότερα απέκτησε ένα γιο, όπως είδαμε, τον Βαθουήλ. Ο Βαθουήλ γέννησε την Ρεβέκα, και ενώ ο Αβραάμ πλέον κατοικούσε στην γη Χαναάν, μετά από 65 χρόνια από την έξοδό του από τη Χαράν, ο δούλος του Αβραάμ θα ταξιδέψει πίσω στη Χαράν για να αναζητήσει μία νύφη για τον Ισαάκ. Λοιπόν, κατεβαίνει λοιπόν ο Αβραάμ στη γη Χαναάν, που είναι η περιοχή του σημερινού Ισραήλ και της Δυτικής Όχθης, και φτάνει στη Σιχέμ. Η Σιχέμ είναι σε αυτό το σημείο το οποίο σημειώνεται εδώ στο χάρτη. Η πιο πιθανή διαδρομή να ακολούθησε ο Αβραάμ φαίνεται εδώ στον άλλο χάρτη. Φαίνεται ότι θα έπρεπε να έχει ταξιδέψει μέσω της Δαμασκού, να πέρασε την κοιλάδα του Ιορδάνη και τελικά να κατέληξε στη Σιχέμ. Όπως βλέπουμε είναι μια απόσταση περίπου 600 με 800 χιλιόμετρα, πράγμα που σημαίνει 1 με 2 μήνες ταξίδι. Ποιο είναι το θαυμαστό? Το θαυμαστό είναι ότι ενώ ο Θεός του είχε μιλήσει πριν δεν ξέρω πόσα χρόνια, όταν βρισκόταν ακόμα στην Ουρ, και υπήρξε αυτή η στάση για πόσα χρόνια δεν μας λέει γραφή στη Χαράν, μέχρι να πεθάνει ο Θάρα, όταν τελικά ο Άβραμ φτάνει στην Σιχέμ, δηλαδή μπαίνει στη γη Χαναάν και εκπληρώνει αυτό το οποίο του είχε ζητήσει ο Θεός, τότε ο Θεός έρχεται και του ξαναμιλάει.
Δηλαδή όταν φτάνει στη Σιχέμ και του φανερώνεται ο Θεός, ουσιαστικά του επιβεβαιώνει ότι ευαρεστήθηκε στο ότι ο Αβραάμ υπάκουσε, και έτσι έρχεται και του μιλάει και ο Αβραάμ βλέπουμε ότι χτίζει ένα θυσιαστήριο. Τώρα μετά από εκεί και πέρα, μετά από τη Σιχέμ, ο Αβραάμ προχωράει νοτιότερα και πηγαίνει στη Βεθήλ. Η Βεθήλ, τη βλέπουμε εδώ στο χάρτη, λέει ότι στρατοπεδεύει μεταξύ της Βεθήλ και της Γε. Είμαστε περίπου 18 χιλιόμετρα βόρεια της Ιερουσαλήμ. Στα αριστερά, το σημείο που είναι με το ένα αστεράκι στα αριστερά, είναι η Βεθήλ και δεξιά είναι η Γε. Μας λέει η Γραφή ότι κατασκήνωσε σε κάποιο ύψωμα μεταξύ Βεθήλ και Γε, έχοντας τη Βεθήλ στα δυτικά του, δηλαδή αριστερά όπως βλέπουμε τον χάρτη, και την Γε στα ανατολικά του, δηλαδή δεξιά όπως βλέπουμε τον χάρτη. Και εκεί πάλι έχτισε ένα θυσιαστήριο σε μια ορεινή περιοχή, όπως μας λένε τα εδάφια τα οποία διαβάζουμε σήμερα. Πράγματι υπάρχει εκεί ένα ύψωμα, μια υπερυψωμένη περιοχή, περίπου στα 850 με 900 μέτρα υψόμετρο, η οποία είναι περιοχή κατάλληλη για κατασκήνωση, αλλά και για να χτίσει ένα θυσιαστήριο στο οποίο να μπορεί να προσεύχεται, να απομονώνεται και να προσεύχεται. Και βέβαια από εκεί και πέρα θα δούμε σε επόμενα κεφάλαια, όπως φαίνεται και στον άλλο χάρτη, ότι προχώρησε νοτιότερα ο Αβραάμ και όταν κάποια στιγμή έγινε πείνα έφτασε μέχρι και την Αίγυπτο. Τώρα γιατί τα λέμε όλα αυτά? Πίσω από όλα αυτά τα οποία μας φανερώνει η Γραφή υπάρχει πάντοτε ένα πνευματικό μήνυμα. Έχουμε το κάλεσμα του Αβραάμ να φύγει από την Ουρ των Χαλδαίων. Η Ουρ των Χαλδαίων, την οποία την είδαμε, ήταν μία πόλη η οποία οι άνθρωποι ζούσαν μέσα στην ειδωλολατρία. Λάτρευαν το θεό της σελήνης. Ο Ιησούς του Ναβί αναφέρει ότι ο Θάρα, ο πατέρας του Αβραάμ, και ο Ναχόρ, αδελφός του, λάτρευαν άλλους θεούς. Ο Αβραάμ όμως άκουσε την κλήση του Θεού, την υπάκουσε, και ουσιαστικά αυτό το κάλεσμα του Θεού να φύγει στην αρχή από την Ουρ και έπειτα από τη Χαράν για να πάει σε μια άλλη γη που θα του έδειχνε ο Θεός, αυτό το κάλεσμα δεν ήταν απλά η έξοδος ενός νομά ο οποίος πάει κάπου να ταξιδέψει, αλλά είναι ουσιαστικά μία ρήξη με το παρελθόν, μία ρήξη με την ειδωλολατρία και πλέον η έναρξη μιας προσωπικής σχέσης με τον αληθινό Θεό. Αφετέρου, αυτό το οποίο επέδειξε ο Αβραάμ και το οποίο του εξασφάλιζε στο μέλλον τη φωνή του Θεού ήταν η υπακοή του. Όπως είδαμε, μόλις έφτασε στη Σιχέμ, αμέσως ο Θεός του μίλησε, εκείνος έχτισε ένα θυσιαστήριο και από εκεί και πέρα ξεκινάει μια ευλογημένη πορεία υπακοής του Αβραάμ και ο Θεός τον αποκαλεί τελικά ο πατέρας της πίστεως. Ο Κύριος να σας ευλογεί, αδέλφια μου. Αμήν.